οι κινητοποιήσεις συνεχίζονται, τουλάχιστον μέχρι το Σάββατο, όπου θα γίνει μια νέα Γενική Συνέλευση του Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου και εκεί θα δούμε τι μέλη γενέστε και αν ως ένα βαθμό νιώθουν ικανοποιημένοι οι φαρμακοποιοί. Από την άλλη, από Δευτέρα έχουν ανακοινώσει και οι εταιρείες οι οποίες προμηθεύουν με υγειονομικό υλικό τα δημόσια νοσοκομεία ότι και αυτές σταματούν να χορηγούν τα νοσοκομεία και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε, Βάλια. Ο κ. Θεοδοσιάδης, Κυριάκος Θεοδοσιάδης, είναι αντιπρόεδρος του Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου. Είναι στη γραμμή μας. Καλή σας μέρα, κυρία Θεοδοσιάδη. Καλημέρα σας, κυρία Τσπανέδο. Θα μας πείτε τι θα κάνετε από εδώ και στο εξής, λοιπόν, δεδομένου ότι η συνέπεια που σας είχαν υποσχεθεί υπήρξε, η πληρωμή που σας είχαν υποσχεθεί έγινε, κατεβλήθη το ποσό. Βεβαίως, το ποσό του Ιουνίου κατεβλήθη στην ημερομηνία που είχε ανακοινώσει το Υπουργείο, πράγμα το οποίο χαιρετίζουμε και πρέπει να είμαστε δίκαιοι και αντικειμενικοί, διότι έγινε στην ημέρα που ανακοινώθηκε και με συνέπεια που δεν μας έχει συνηθίσει η πολιτεία όλα αυτά. Αλλάζει λοιπόν τώρα αυτό το κινητοποίησεως. Δεύτερον, πρέπει να πω ότι υπάρχουν πολλά σημεία τα οποία πρέπει επίσης να ρυθμιστούν και πιστεύω ότι με έναν επικοδομητικό διάλογο και με καλή διάθεση χωρίς εντάσεις και από τις δύο πλευρές μπορούν να λυθούν και να βρεθούν λύσεις. Αυτό το οποίο εγώ μπορώ να πω ότι είναι μια πολύ θετική εξέλιξη την οποία θα λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη στη Γενική Συνέλευση του Σαββάτου. Δεν σπέβδω να πω ότι δεν μπορώ να προδικάσω την απόφαση ούτε να προειδεάσω, διότι δεν είναι και δεοντολογικά σωστό και από κάθε άποψη όπως είναι αντιληπτό. Το μόνο που μπορώ να πω ότι είναι μια πολύ θετική εξέλιξη, θα συνεκτιμηθεί με όλα τα δεδομένα που έχουν διαμορφωθεί μέχρι σήμερα. Ναι. Δεν νομίζω πάντως, Θεοδοσιάδη, να είναι κακό να πείτε ότι τι πρόθεση υπάρχει, προς ποια κατεύθυνση δηλαδή κινείστε. Λέτε ότι πρέπει να υπάρχει ψυχραιμία και καλή διάθεση και από τις δύο πλευρές. Εσείς την καλή διάθεση πώς θα τη δείξετε? Την καλή διάθεση θα την δείξουμε στη Γενική Συνέλευση του Σαββάτου και εκεί θα αποφασίσουμε. Δεν είναι σωστό και δεοντολογικά να βγαίνει ο αντιπρόεδρος του Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου 2 ημέρες πριν τη Γενική Συνέλευση και να λέει ότι θα αποφασίσουμε αυτό. Ο ίδιος τι θα προτείνει, ας πούμε. Κατά αυτόν τον τρόπο θα καταργήσουμε τη Γενική Συνέλευση. Ο Πάνος ο Αμυράς, ο διευθυντής του Ελεύθερου Τύπου, είναι εδώ κοντά μου. Εσείς τι θα προτείνετε στη Γενική Συνέλευση που θα έχει το Σάββατο? Πρέπει να τα πούμε όλα σήμερα. Μέχρι το Σάββατο τι θα έχουμε να πούμε. Όλοι όσοι ασχολούνται με το φάρμακο, οι ασφαλισμένοι ενδιαφέρονται να μάθουν τελικά τι θα γίνει. Γιατί και αυτοί βρίσκονται σε δύσκολη θέση. Και μετρούν τα λεπτά, κύριε Θεοδοσιάδη. Τα λεπτά της ώρας εννοώ. Κυρία Μοιρά, κυρία Τσαπανίδου, η δύσκολη θέση είναι θέση και δική μας δύσκολη θέση. Εξίσου δύσκολη με των ασφαλισμένων. Πρέπει παρεπιπτόντως να σας πω ότι εμείς δεν χορηγούμε φάρμακα και στο δικό μας ασφαλιστικό ταμείο εδώ και 6 μήνες, όσο και αν ακούγεται πρωτοφανές. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι για λόγους δεοντολογίας και δημοκρατικής τάξης δεν είναι δυνατόν 2 μέρες πριν τη συνέλευση να πω ότι θα πάμε προς τα εκεί, θα πάμε προς τα εκεί. Οι δημοκρατικές διαδικασίες επιβάλλουν σεβασμό των οργάνων και σεβασμό των διαδικασιών. Σας είπα ότι είναι μια θετική εξέλιξη, χωρίς κανέναν ενδιασμό το λέω. Λέω επίσης ότι υπάρχουν ζητήματα τα οποία είναι σοβαρά και τα οποία είναι σε γνώση πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου, τα οποία πρέπει επίσης να λυθούν. Άλλα 2-24 ώρα υπομονή λοιπόν για τους ασφαλισμένους στο ΕΟΠΗ. Στο κάτω-κάτω, ό,τι και να σας πω εγώ σήμερα, η απόφαση δεν πρόκειται να αλλάξει μέχρι το Σάββατο. Είτε είμαι αισιόδοξος, είτε απεσιόδοξος, είτε θετικός, είτε αρνητικός, η απόφαση θα ληφθεί το Σάββατο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φαντάζομαι όμως ότι και εσείς καταλαβαίνετε τώρα όχι την αγωνία απλώς, ξεφεύγει από τα όρια η λέξη, τη έννοια μάλλον, όσων κοιτούν και λένε μα κι άλλες 2 μέρες. Εμείς περιμένουμε να μαζέψουμε λεφτά πάρουμε τα φάρμακά μας. Ξέρετε τι ζούμε εμείς καθημερινά με τους ανθρώπους της διπλανής πόρτας, τους πελάτες μας 20-30 ετών που έρχονται και ζούμε με τον καθένα το δικό του δράμα και το δικό του πρόβλημα. Αλλά αντιλαμβάνεστε κι εμείς, όταν δεν έχουμε χρήμα να αγοράσουμε για να συνεχίσουμε να προμηθεύουμε με φάρμακα, ότι κι εμείς έχουμε σηκώσει τα χέρια. Και επειδή σεβόμαστε τον πόνο αυτών των ανθρώπων, επειδή σεβόμαστε τον καημό τους, επειδή σεβόμαστε το πρόβλημα της υγείας τους, γι' αυτό και αφήσαμε να συγκεντρωθούν τόσα χρέη τα οποία η πολιτεία με πολύ μεγάλη δυσκολία προσπαθεί τώρα να αντιμετωπίσει. Γι' αυτό από την πρώτη στιγμή δεν βγήκαμε στον δρόμο να καταγγείλουμε συμβάσεις και να διακόψουμε. Μάλιστα. Και συσσωρεύτηκαν τώρα χρέη επί χρεών και έρχεται ο Υπουργός, 2 μηνών Υπουργός, να ρυθμίσει χρέη συσσωρευμένα
και δεν ξέρω πώς θα τις αντιμετωπίσει. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε κύριε Θεοδοσιάδη. Το Σάββατο λοιπόν η Γενική Συνέλευση, αν δείτε τι θα κάνει, ωστόσο χαρακτηρίζεται θετική η κίνηση του Υπουργείου να πληρώσει κανονικά στην ώρα του τη δόση που είχε συμφωνηθεί να καταβληθεί. Μας ανοίγει και εμάς ένα παράδειγμα αισιοδοξίας αυτός. Είναι αλήθεια ότι οι φαρμακοποιοί παίζουν και ρόλο ψυχαναλυτή με τους ασφαλισμένους. Δηλαδή πραγματικά οι πελάτες, οι ασφαλισμένοι λένε και τον πόνο τους. Και εδώ παίζει το ρόλο του ψυχαναλυτή ο αέρας. Περπατάμε και παραμιλάμε όλοι, το έχεις καταλάβει. Αόρατα αυτιά μας ακούνε.